τον Καλίδη ότι στη σημερινή συζήτηση θα έπρεπε να κυριαρχούν τα πολιτικά ζητήματα και τα ζητήματα τακτικής και οι οργανωτικές λύσεις θα έπρεπε να ευθυγραμμίζονται με αυτές τις επιλογές. Γιατί βρισκόμαστε μπροστά στο ερώτημα αν και πώς θα ανατρέψουμε την κυβέρνηση Σαμαρά, αν και πώς θα έχουμε κυβέρνηση της αριστεράς και κατά συνέπεια αν και πώς αυτή η κυβέρνηση της αριστεράς θα έχει δυναμική ή και βιωσιμότητα, και διαλέγω προσεκτικά τις λέξεις, για τις συντρόφισσες και σύντροφοι. Δεν μπορούμε να ξεχνάμε ότι υπήρξαν κυβερνήσεις της αριστεράς που ήταν πολιτική καταστροφή για την αριστερά. Συμφωνώ επίσης με τον σύντροφο του Κοτσακά που έχει πείρα ότι η απάντηση σε αυτά τα ερωτήματα δεν δίνεται με το μεγάλο πόνημα, χωρίς καμία πρόθεση να μειώσω, της Επιτροπής Θέσεων. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει ανάγκη από 4-5 μεγάλες πολιτικές πρωτοβουλίες, και σε αυτό συμφωνώ με τον Κοτσακά, αυτό ήθελα να πω ότι συμφωνώ, οι οποίες θα δίνανε με σαφήνεια κατεύθυνση στον κόσμο για το πώς απαντάμε αυτά τα ερωτήματα. Θα δίνανε δηλαδή την ιεράρχηση που έχουμε μέσα στο σύνολο των θέσεων, τις τακτικές επιλογές που κάνουμε, το αν και κατά πόσο σκοπεύουμε να σπάσουμε αυγά και για ποιον συζητάμε να φτιάξουμε μελέτη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, πριν από λίγες μέρες πέρασε δίπλα μας μια μεγάλη τέτοια ευκαιρία και δεν την πήραμε χαμπάρι. Και ασφαλώς αναφέρομαι στην απεργία των καθηγητών. Το πρώτο που θέλω να πω είναι ότι θεωρώ ανέντιμη και υποκριτική την κριτική που γίνεται στους συνδικαλιστές της ΟΛΜΕ, όσα λάθη και να κάνουν. Δεν κρίθηκε από αυτούς το ζήτημα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Το ζήτημα κρίθηκε σε κομματικό επίπεδο, στις ηγεσίες της αριστεράς. Η πρόταση που έγινε σήμερα από τον σύντροφο τον Αλέξη τον Τσίπρα, ότι σε ενδεχόμενο νέας επιστράτευσης η αριστερά θα επιχειρήσει να απαντήσει με γενική πολιτική απεργία διαρκείας, είναι μια πολύ σωστή πρόταση που έπρεπε να διατυπωθεί 2 μέρες νωρίτερα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν συγκροτήσαμε το κομματικό κέντρο που θα έπρεπε να παραμείνει άϊκνο όσο ήταν ανοιχτά τα ζητήματα στην ΟΛΜΕ. Υποτιμήσαμε τη δυναμική που αναπτύχθηκε μέσα στα σχολεία, ακόμα και όταν μας ήρθανε καμπάνες, η μαζικότητα των συνελεύσεων, και υπερτιμήσαμε την πίεση των νοικοκυρέων για τις εξετάσεις, ακόμα και όταν χτυπήσανε καμπανάκια, ότι τα μέσα ενημέρωσης καταλάβανε ότι η κοινή γνώμη δεν είναι έτσι όπως λέει ο Σαμαράς απέναντι στους εκπαιδευτικούς και τροποποιήσανε τα μέσα της τάσης τους. Και δεν προλάβουμε να την τροποποιήσουμε εμείς. Τα λέω αυτά για τη συνέχεια, συντρόφισσες και σύντροφοι, και δεν με ενδιαφέρει το καταπίσω καθόλου. Ο ΣΥΡΙΖΑ ως αντιπολίτευση, αν δεν σώσει το δημόσιο σχολείο, αν δεν σώσει το δημόσιο νοσοκομείο, εάν δεν σταματήσει την ιδιωτικοποίηση στη ΔΕΗ και στο νερό, δεν θα μπορέσει να γίνει κυβέρνηση της αριστεράς με δυναμική και βιωσιμότητα. Και εκεί πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας, εδώ και τώρα. Διότι, συντρόφισσες και σύντροφοι, μέσα από τέτοιες μάχες θα συγκροτηθεί το εργατικό λαϊκό υποκείμενο των εντολέων μας, το οποίο είναι διαφορετικό από τις εκλογικές συμμαχίες έτσι όπως τις συζητάμε. Δεύτερο σημείο, επειδή ξέρω ότι δεν έχω χρόνο, ποιες είναι αυτές οι εκλογικές συμμαχίες? Υπόνεται συχνά μια φόρμουλα από την αριστερά της αριστεράς μέχρι την αριστερά της σοσιαλδημοκρατίας. Μοιάζει αναμφισβήτητη, τετράγωνη. Συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι αλγεβρική. Δεν λέει τίποτα. Επιτρέπει να μην κάνεις τίποτα προς την αριστερά, να μην μπαίνεις στην παραμικρή πολιτική πρωτοβουλία με υπευθυνότητα και σοβαρότητα και να στρώνεις καλή στη σοσιαλδημοκρατία. Και ταυτόχρονα έχει άλλο ένα διευκρινιστικό στοιχείο. Τι εννοούμε με αριστερά της σοσιαλδημοκρατίας? Σε ποιο βαθμό δηλαδή αυτό μπορεί να περιλαμβάνει στελέχη της σοσιαλδημοκρατίας, τα οποία μετά από μια σύντομη και ενσιανή περίοδο, κάπου μεταξύ 81 και 85, συντρίψανε ολόκληρα τμήματα του εργατικού κινήματος? Αυτά είναι πράγματα που θέλουν συγκεκριμένες απαντήσεις. Πάλι για λόγους χρόνου να πάω στο τρίτο ζήτημα,
το οποίο δυστυχώς από εδώ και πέρα το βάρος της συζήτησης είναι σε θέματα που θα έπρεπε να είναι δευτερεύοντα. Αναπτύσσεται μια ολόκληρη πίεση στις συντρόφισσες και σύντροφοι, η οποία έχει τον πραγματικό τίτλο «Αυτοδιάλυση των συνιστοσών», υπό το πρόσχημα «Μετάβαση από το ΣΥΡΙΖΑ των συνιστοσών στον ενιαίο φορέα ή τη μεγάλη παράταξη της αριστεράς». Θεωρώ ότι τη δουλειά την έχουμε κάνει συντρόφισσες και σύντροφοι. Και θα είμαι συγκεκριμένος. Πριν την πανελλαδική συνδιάσκεψη, έγινε μια πολιτική συμφωνία και περάσαμε από το ΣΥΡΙΖΑ των συνιστοσών. Ο ΣΥΡΙΖΑ των συνιστοσών είχε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Το βέτο, τα οποία δεχτήκαμε την κατάργησή τους, χωρίς μεψιμυρίες, χωρίς τσιριμόνιες και παίζοντας συγκεκριμένο ρόλο στο να ξεπεράσουν. Ξεπεράστηκε το βέτο των συνιστοσών. Υιοθετήθηκε η αρχή ένα μέλος μία ψήφος. Υιοθετήθηκε η αρχή των αποφάσεων με πλειοψηφία. Ούτε καν με ενισχυμένη πλειοψηφία. Σε κεντρικά θέματα με ενισχυμένη πλειοψηφία. Υιοθετήθηκε η αρχή της κατάργησης των αριστίνδιν λέγαν άλλοι, των προνομίων λέγαν άλλοι. Εγώ λέω, η οργάνωσή μου έχει δεχτεί την κατάργηση αυτού του προνομίου, παρόλο που θεωρώ θεμιτά τα ζητήματα που βάζει ο Θεός. Αλλά τα δεχτήκαμε αυτά συντρόφισσες και σύντροφοι. Και επειδή υπάρχουν διάφοροι που σπεκουλάρουν για τα οικονομικά, υποτιμώντας πόσο σκληρές είναι οι ταυτότητες των οργανώσεων της αριστεράς, δεν είμαστε κορόιδα συντρόφισσες και σύντροφοι. Όταν φτάσαμε στην εποχή των παχιών αγελάδων, δεχτήκαμε να κοπεί η συζήτηση για τα οικονομικά. Δεν υπάρχει καμία ρύθμιση. Άρα εγώ λέω ότι στη μετάβαση προς το ΣΥΡΙΖΑ των μελών, εμείς έχουμε τελειώσει τις δουλειές μας. Έχουμε εκπληρώσει τα καθήκοντά μας. Είναι έτσι από όλες τις πλευρές. Συντρόφισσες και σύντροφοι, πρόσφατα ο ΣΥΡΙΖΑ εξέλεξε νομαρχιακούς γραμματείς. 65. Είναι και οι 65 μέλη του συνασπισμού και είναι και οι 65 οι ίδιοι που ήταν προηγούμενα. Όταν ο σύντροφος Κλαμπουράρης λέει να μην στήσουμε δίχτυ ψηλό που δεν περνάει ούτε μαρίδα, ο κίνδυνος δεν είναι να το στήσουμε. Υπάρχει δίχτυ ψηλό και δεν περνάει ούτε μαρίδα, συντρόφισσες και σύντροφοι. Αντώνη, ολοκλήρωσε. Και άρα, ολοκληρώνοντας, ζητάω μισό λεπτό, θα μπορούσε κανένας από αυτή τη διαπίστωση να πει να σταματήσει αυτή η κουβέντα και να συγκεντρωθούμε εκεί που είναι το πραγματικό πρόβλημα. Θέλω να είμαι απολύτως ειλικρινής. Η ύπαρξη κάποιων οργανώσεων, συντρόφισσες και σύντροφοι, συνδέεται με ζητήματα ταυτότητας που έρχονται από πολύ παλιότερα από την ίδρυση του ΣΥΡΙΖΑ και καμία σοβαρή ανάλυση δεν μπορεί να πει ότι δεν μπορούν να προκύψουν και ξανά στο μέλλον. Θα δεχόμουν ευχαρίστως αυτή την πίεση, αν ίσχυε αυτό που λέει ο Τάσος Κορονάκης. Ότι αυτή η λειτουργία των οργανώσεων έρχεται σε αντίθεση, αλλά αυτό παρακαλώ να αποδειχθεί, με τη μετατροπή του ΣΥΡΙΖΑ σε ενιαίο, μάχημο, πολιτικό ανοιχτό κόμμα. Λέω δεν έρχεται. Και επικαλούμε δύο πράγματα. Ένα, τη διεθνή εμπειρία. Το μπλόκο στο οποίο αναφερόμαστε, πολλά χρόνια μετά την ενοποίησή του, εξακολουθεί να έχει στο εσωτερικό του την οργάνωση των Μαοϊκών, την οργάνωση των Τροτσκιστών και την οργάνωση των συντρόφων που προέρχονται από το Κομμουνιστικό Κόμμα. Αντώνη μου, είσαι στα 9 λεπτά. Τελευταία φράση λοιπόν. Επικαλούμε επίσης την εμπειρία στο ΣΥΡΙΖΑ συντρόφισσες. Και λέω ότι οι οργανώσεις όπως η ΔΕΑ, όπως η ΚΟΕ, όπως η ΑΚΟΑ, πολλές φορές και σε εποχές ισχνών αγελάδων, σηκώσανε ευθύνες που επιτρέψαν αυτή την πορεία. Τελευταία φράση. Ζήτημα λίστες. Συντρόφισσες και σύντροφοι, προέρχομαι από ένα χώρο όπου το ενιαίο ψηφοδέλτιο, ακόμα και όταν καταργήθηκε σε όλα τα εργατικά σωματεία με το 1264, με ειδικό νόμο στη Βουλή, στο Σωματείο των Δημοσιογράφων, απαγορευόταν οποιοδήποτε άλλο εκλογικό σύστημα εκτός από το ενιαίο ψηφοδέλτιο. Μου είναι αδύνατο να παρακολουθήσω συντρόφους να λένε διάφορα περί δημοκρατίας, περί ελευθεριών και να συνδέουν αυτό το πράγμα με το ενιαίο ψηφοδέλτιο, το οποίο αποτελεί πλειοψηφικό και αποθέωση των μηχανισμών συντρόφισσες και σύντροφοι. Και σε αυτό, επειδή εδώ είμαστε όλοι μεγάλα παιδιά, έχουμε ζήσει και σε άλλους χώρους, μεταξύ των οποίων στα συνδικάτα, δεν είναι δυνατόν να λέγεται αυτό το πράγμα. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το ζήτημα
της αναγνώρισης της ελευθερίας στη λίστα δεν σημαίνει ότι θα υλοποιείται πάντα. Αντώνη, 10 λεπτά. Δεν σημαίνει ότι θα υλοποιείται πάντα. Θα υλοποιείται μόνο όποτε αυτοί που πιθανόν το χρειάζονται, οι μειοψηφίες δηλαδή, θεωρούν ότι το χρειάζονται. Και εκεί δεν είναι δυνατόν να υπάρχει νόμος, καταστατικό, διάταξη ή οτιδήποτε που να λέει ότι δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Γιατί εκεί πήγαμε σε άλλα στρώσεις. Συντρόφοι και σύντροφοι, σας παρακαλώ, όταν κάνουμε κάποιες προειδοποιήσεις, δεν θα φτάσουν να μιλήσουμε και 70